Τώρα θα σας πάω και σε κάτι πολύ ωραίο, γιατί ο Φώτης Καρίδας υπήρξε κάποια στιγμή έτσι και συνεργάτης εδώ της εκπομπής, με την έννοια ότι ερχόταν καλεσμένος πολλές φορές. Εξέδωσε την τρίτη ποιητική του συλλογή. Ήμασταν όλοι εκεί, διαβάσαμε ποίηματά του. Ήταν μια υπέροχη βραδιά. Φώτη, καλό τάξιδο. Τη νέα του ποιητική συλλογή παρουσίασε ο Φώτης Καρίδας. Συνεχίζοντας το ταξίδι στη δημιουργία, η συναισθηματική νοημοσύνη είναι η τρίτη ποιητική συλλογή του δημοσιογράφου με την πολυετή πείρα και στην πολιτική και την επιχειρηματικότητα. Η συναισθηματική νοημοσύνη είναι το δεύτερο βιβλίο μιας τριλογίας που γράφω. Η πρώτη ήταν πέρυσι, η ποιητική νοημοσύνη. Η συναισθηματική νοημοσύνη ανταποκρίνεται πάρα πολύ στον τίτλο. Είναι ευαίσθητα ποίηματα. Έτσι κι αλλιώς αυτή τη συλλογή την αφιερώνω σε ένα συμμαθητή μου, ο οποίος τον χάσαμε ευνίδια φέτος. Είναι πραγματικά μια, θα έλεγα, κατάθεση ψυχής εμπνευσμένη μέσα από πραγματικά βιώματα, από πραγματικούς ανθρώπους και από φαινόμενα κοινωνικά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας. Στο Κέντρο Πολιτισμού Ελληνικός Κόσμος πραγματοποιήθηκε η εκδήλωση παρουσία φίλων του δημοσιογράφου από το χώρο της πολιτικής και όχι μόνο. Το συντονισμό είχε δημοσιογράφος Μάγδα Τσέγκου. Μας προσκαλεί σε μια ακόμη εσωτερική διαδρομή μέσα από τη δύναμη του λόγου και του συναισθήματος. Ποίηματα διάβασαν ο Πάνος Όμπολος, ο Κώστας Γιαννόπουλος, ο Στέλιος Κρητικός, ο Ερωτόκριτος, η Μελίνα Ασλανίδου και η δική μας Ζήνα. Αν η συναισθηματική νοημοσύνη αγγίξει κάποιους ανθρώπους, τότε έχω κάνει αυτό το οποίο σκέφτομαι και οραματίζομαι για αυτό το βιβλίο. Η βραδιά γέμισε με μελωδίες και μουσικές, δίνοντας έναν ξεχωριστό τόνο. Καλό τάξιδο, Φώτη.